Χαίρετε. Σήμερα θα κάνουμε το πρώτο βιντεάκι με τοποθέτηση αξεσουάρ στο Tracer 9 GT. Θα βάλουμε σίτα ψυγείου και θα δούμε μαζί περίπου πώς γίνεται η διαδικασία και πώς μπαίνει. Είναι απλή, περιλαμβάνονται και οδηγίες μέσα στη συσκευασία. Είναι απλή διαδικασία δηλαδή. Και θα δούμε περίπου τι θέλει ακριβώς να ξεκουμπώσουμε και πώς θα το τοποθετήσουμε. Θα ξεκινήσω πρώτα βγάζοντας τις βίδες και τα πλαστικά τα κλιπ που έχει. Η μία είναι αυτή και η άλλη είναι αυτή για την άλλη πλευρά. Να τις βγάλω. Και μετά έχει 1, 2, 3 κλιψάκια από την κάθε πλευρά, τα οποία πρέπει να τα βγάλουμε, αυτά τα πλαστικά. Αυτά βγαίνουν πολύ εύκολα, απλώς πιέζοντάς τα εδώ στο κέντρο μέσα λίγο με ένα κατσαβίδι ίσιο, κάνουν κλακ και το βγάζεις με τον ήχη σου. Και για να μπουν μετά πρέπει απλώς να το πιέσεις προς τα πάνω εδώ, έτσι, και μπαίνει με τον ανάποδο τρόπο πίσω, απλώς πιέζοντας αυτό μέσα, έτσι, και κλειδώνει. Θα βγάλουμε και τα τρία και την πάνω βίδα και συνεχίζουμε. Έχω βγάλει βίδες και πλαστικά κλιπ και τώρα θα βγάλουμε το μάγουλο πρώτα, το αριστερό. Για μάχα λίγο εδώ μας πέδεψε και έχει κάνει λίγο πιο δύσκολη διαδικασία στο να βγάλεις τα πλαϊνά τα μάγουλα. Πρέπει στην ουσία να σηκώσεις, δεν ξέρω αν φαίνεται αυτό το κομμάτι, έχει ένα πλαστικό που μπαίνει εδώ μέσα και βγαίνει κάτω. Αυτό με το τραβήξεις έτσι έξω θα σπάσει αυτό εδώ. Πρέπει δηλαδή στην ουσία να το σηκώσεις λίγο, τα δύο χέρια καλύτερα, να το πιάσεις από εδώ και από κάτω, να το πιέσεις λίγο για να βγει από τη θέση του αυτό το κομμάτι από εκεί πέρα. Και μετά έχει από την πάνω πλευρά εδώ μέσα μπαίνουν κλασικά κάτι στα πλαστικά, το τραβάς λίγο για να βγει. Αυτά εδώ πέρα, ένα εδώ και ένα σε αυτή την πλευρά εδώ, με τον ίδιο τρόπο. Σιγά σιγά, τώρα εγώ το κάνω με το ένα χέρι να βγει και τραβάμε σιγά σιγά και βγαίνει το μάγουλο. Δεν έχουμε εδώ το θέμα με τα φλάς που κρεμόταν το μάγουλο και έπρεπε να ξεσυνδέσει τη φύσα, αλλά είναι λίγο πιο δύσκολο με τα κλειψάκια και τη βίδα που δεν είναι σαν την άλλη που ήταν. Δεν θυμάμαι τώρα πως λεγόταν η άλλη βίδα που έχει το προηγούμενο μοντέλο, που έσφυγε με 3 βόλτες, ξέρω εγώ. Δεν θυμάμαι πως λέγεται. Ήταν πολύ εύκολο ειδικά τα πλαϊνά να βγουν. Εδώ λίγο είναι πέδεμα η κατάσταση. Τώρα θα βγάλω και την άλλη πλευρά και θα συνεχίσουμε. Εδώ έχουμε λοιπόν βγάλει και τις δύο πλευρές τα μάγουλα και πρέπει τώρα να βγάλουμε από το ψυγείο αυτές τις βίδες, τις δύο, μία εδώ και μία εδώ, και το αντίστοιχο από την άλλη πλευρά. Να κόψουμε αυτά εδώ τα tie wrap που έχει στο καλώδιο, όχι το καλώδιο, να κόψουμε τα tie wrap που κρατάνε το καλώδιο και να περάσουμε στην ουσία το ψυγείο από εδώ μέσα από αυτά εδώ. Να δούμε πως γίνεται περίπου. Και την άλλη πλευρά το αντίστοιχο. Λοιπόν, εδώ είναι η σιτούλα, η εργοστασιακή της Yamaha. Τώρα θα με ρωτήσετε πως τη βρήκες μαύρη. Η αλήθεια είναι ότι έρχεται από το εργοστάσιο σε ασημίχρωμα η σίτα, απλώς την έβαψα με σπρέι. Ο Θεός βοηθός δηλαδή, δεν πιστεύω ότι θα ξεβάψει τόσο εύκολα με τα πλυσίματα και αυτά. Έβαλα σπρέι που είναι για θερμοκρασίες κιόλας, γιατί εκεί είναι και το ψυγείο και άλλα ζέστες, το ένα τ' άλλο, μην τυχόν και σκάει το χρώμα. Μέχρι στιγμής που το έχω ξανακάνει με αυτό το σπρέι σε μοτέρ κιόλας, δεν είχα κάποιο θέμα. Εδώ ειδικά, άμα ξέβαψε, θα ξαναγίνει όπως ήταν στην τελική. Οπότε δεν με πειράζει το αποτέλεσμα, αλλά από το να είναι ασημή, όπως έρχεται από το εργοστάσιο, καλύτερα να την κάνω μαύρη.
και πάμε να δούμε τώρα πώς θα τη βάλουμε. Να κόψουμε λίγο με προσοχή εδώ τα tie wrap. Και από την άλλη πλευρά. Μέσα στη συσκευασία περιλαμβάνει και τα tie wrap που κόβουμε τώρα, οπότε δεν υπάρχει θέμα να ψάχνετε για tie wrap. Αυτή την πλευρά πρέπει να ξεκουμπώσουμε για να έχουμε πρόσβαση στη βίδα. Αυτό εδώ, απλώς πιέζουμε τα αυτάκια που έχει από πίσω και βγαίνει έτσι, είναι εύκολο. Έβγαλα τις βίδες, αυτές εδώ ήταν αρκετά σφιχτές, μπορώ να πω. Και παίρνουμε αυτό το κομμάτι και θα το βάλουμε στο ψυγείο. Το γραφείο είναι και την αριστερή πλευρά και όλες μην μπερδευτούμε, και θα το δούμε πως πιάνεται στο ψυγείο. Λοιπόν, σύμφωνα με τις οδηγίες, όπως λέει το εγχειρίδιο, περνάει κατά αυτόν τον τρόπο από μέσα. Τώρα το ένα χέρι το δείχνω και μετά θα το περάσω γιατί δεν γίνεται αλλιώς. Περνάει έτσι και βιδώνει έτσι πάνω στο ψυγείο. Το ίδιο γίνεται και από τις δύο πλευρές. Μπαίνει έτσι. Το δούμε πάλι. Κατά αυτόν τον τρόπο. Τώρα θα το τοποθετήσω επάνω. Θα βάλω και τις βίδες και θα το δούμε πώς είναι τοποθετημένο. Το εγχειρίδιο λέει πάνω σε αυτές τις βίδες που ήταν εδώ πέρα στο πλάι να βάλουμε, καλό είναι και Loctite. Δεν γράφει για πόσο, αν βάλουμε δυναμόκλειδο πόσο θέλει, αλλά καλό είναι να βάλουμε Loctite. Χρησιμοποιήσω αυτή τη Loctite πάνω στις βιδούλες αυτές. Το ίδιο και σε αυτές για την άλλη πλευρά. Λοιπόν, αυτή είναι η σιτούλα τοποθετημένη. Έτσι φαίνεται. Από πάνω έχει αυτό το κενό εδώ, γιατί εκτός ότι έχει εδώ κάτι σωλένης βγαίνει από το ψυγείο και δεν μπορεί να πάει παραπάνω, η Yamaha έχει φροντίσει εδώ σε αυτό το κενό πάει η μπάρα που έχει για τους προβολείς της ομίχλης, άλλο προαιρετικό αξεσουάρ, και το έχει φροντίσει έτσι κιόλας. Ας τα βάλουμε όλα πάλι όπως ήταν πίσω, να βάλω και τα tie wrap, τα μάγουλα και τελείωσα. Να δούμε πως είναι τοποθετημένα και με τα tie wrap. Βάλαμε πίσω και αυτό εδώ και κουμπώνουμε τα μάγουλα. Και εδώ έχω τοποθετήσει πίσω τα μάγουλα. Έχω βάλει τα κλειψάκια και από εδώ πάνω τις βίδες που είναι. Και κάτι που παρέλειψα, έχει άλλο ένα που κούμπομα όπως είπα πριν που είναι σαν αυτό εδώ. Έχει άλλο ένα, το οποίο δεν το είδα εκείνη την ώρα, το οποίο πιάνει εδώ πάνω από το φανάρι σε αυτό το σημείο. Οπότε είναι τρία τα κουμπώματα που έχει αυτά με το λάστιχο που μπαίνουν μέσα το καρφί. Είναι ένα, δύο, είναι, και ένα τρία εδώ. Σε κάθε πλευρά δηλαδή έχει αυτά. Συν αυτό εδώ κάτω, το οποίο μπαίνει έτσι μέσα και πρέπει να το σηκώσουμε για να βγει έξω. Αυτά. Η σιτούλα μας, πως φαίνεται και από μακριά. Δεν φαίνεται αυτή η άσχημη, αυτό το ασημί που είναι το αλουμίνιο. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Πατήστε ένα like, κάντε και μια εγγραφή στο κανάλι μου και τα ξαναλέμε.